μεταξύ, μιλάμε για blog και όλα αυτά. Ο Απόστολος έχει συναντήσει την Εμιλία Ροδοπούλου, η οποία έχει φτιάξει το δικό της πράσινο χώρο στο ίντερνετ. Ναι, τόση ώρα λέγαμε για καλλιέργεια ντομάτας και εδώ τώρα ο Θωμάς μας λέει άλλα ενδιαφέροντα πράγματα για φαγητό. Η Εμιλία έχει ένα site, το κυπολόγιο.gr, στο οποίο προσπαθεί με τον τρόπο της να προάγει την τέχνη της κυπουρικής και να δείξει και στον απλό κόσμο πώς μπορεί να γίνει και αυτός ο κυπουρός του εαυτού του, ας το πούμε έτσι. Το Κυπολόγιο είναι ένα site κυπουρικής. Έχει μέσα συμβουλές για φυτά, πώς να τα φυτέψουμε και πώς να τα περιποιούμαστε. Διοργανώνει κάποιους διαγωνισμούς στους οποίους παίρνουν μέρος οι αναγνώστες και κερδίζουν κάποια δωράκια, συνήθως φυτά, βολβούς ή κάτι παρόμοιο. Και παρουσιάζει κήπους είτε αναγνωστών είτε κήπους από όλο τον κόσμο. Κατά κύριο λόγο ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τα καλοπιστικά φυτά, τα οποία μπορεί κάποιος να φυτέψει στο μπαλκόνι στον κήπο του. Στη συνέχεια διαπίστωσα ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο για λαχανικά και για να φτιάξει ένα μικρό λαχανόκηπο, είτε στο μπαλκόνι πάλι είτε στον κήπο, και έτσι σιγά σιγά άρχισα να γράφω και για αυτά. Εκτός από επαγγελματίες του χώρου, το Κυπολόγιο απευθύνεται σε χομπίστες, σε απλούς ανθρώπους, σε μικρούς, σε μεγάλους. Το Κυπολόγιο απευθύνεται σε όλους. Το διαβάζουν μέχρι στιγμής είτε επαγγελματίες, όπως είπατε κι εσείς, που θέλουν να δουν μια δεύτερη γνώμη, κάτι να διαβάσουν παραπάνω, είτε σε χομπίστες είτε σε ερασιτέχνες κυπουρούς που ξεκινάνε τώρα αμέσως την ενασχόλησή τους με την κυπουρική. Και μέσα βρίσκουν και κάποιους οδηγούς, κάποια βιντεάκια που μπορούν να μάθουν τα βασικά για την κυπουρική. Για παράδειγμα, με απλό τρόπο πώς να φυτέψουν ένα λουλούδι, πώς να κάνουν μια μεταφύτευση και τέτοια πράγματα. Άρα απευθύνεται σε πολύ κόσμο. Το Ρώτα το Κυπολόγιο είναι ένα ξεχωριστό site. Είναι μια πλατφόρμα με ερωτήσεις και απαντήσεις, στις οποίες οποιοσδήποτε μπορεί να κάνει μια ερώτηση για κυπουρική, για τα φυτά του ή για τον κήπο του, και άμεσα να πάρει από κάτω μία απάντηση, είτε από το Κυπολόγιο το ίδιο, είτε από κάποιο άλλο χρήστη του Ρώτα το Κυπολόγιο. Αυτό προέκυψε γιατί δεχόμουν πάρα πολλά email από τον κόσμο που έκανε ερωτήσεις και ήθελε κάποια απάντηση και θεώρησα σκόπιμο ότι αυτά πρέπει να τα μοιράζονται όλοι, ώστε η γνώση και η πληροφόρηση να πάει και παραέξω πέρα από την επικοινωνία που είχα εγώ με τους αναγνώστες. Θα έλεγες ότι τώρα που γίνεται πολλής λόγος για την οικονομική κρίση στην Ελλάδα, ο κόσμος στρέφεται περισσότερο στην κυπουρική από ό,τι παλαιότερα? Πώς το βλέπεις αυτό? Πιστεύω και από ό,τι βλέπω και από τους αναγνώστες και από φίλους, ότι πάρα πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται να φτιάξει το χώρο στον οποίο ζει, συνήθως στο μπαλκόνι του ή κάποιο μικρό κήπο που έχει, να το διαμορφώσει, να τον κάνει πιο ευχάριστο, γιατί όλο και περισσότεροι μένουν στα σπίτια, περνάνε πολύ περισσότερες ώρες στα σπίτια, δηλαδή συναντιούνται με τις παρέες, οι οικογένειες δεν βγαίνουν τόσο πολύ έξω. Αυτό φυσικά λόγω της οικονομικής κρίσης. Και σύν της άλλης είναι και μία ενασχόληση η οποία βελτιώνει την καθημερινότητα, την ψυχολογία του καθενός, καθώς ζει σε ένα τέτοιο καλύτερο περιβάλλον και βλέπει ότι οι κόποι του ανταμείβονται, καθώς ανθίζουν τα λουλούδια, μεγαλώνουν τα φυτά. Εκτός όμως από τον ψυχολογικό παράγοντα που θέτεις και είναι σημαντικός, θα έλεγες ότι κάποιος στρέφεται προς την κυπουρική και για πρακτικούς λόγους, για να μπορεί να έχει το δικό του κήπο που θα του προσφέρει κάποια καθημερινά πράγματα, αντί να τα αγοράζει π.χ. από κάποια αγορά? Ναι, αυτό το κάνει αρκετός κόσμος και πιστεύω σε λίγο θα το κάνει πολύ περισσότερος κόσμος, και μάλιστα ζητούν βιολογικά φυτά, πέρα από το ότι θα τα καλλιεργήσουν με βιολογικό τρόπο, χωρίς τη χρήση φυτοφαρμάκων και χημικών λιπασμάτων, ζητούν και καθαρούς σπόρους και γενικά στρέφονται σε τέτοιου είδους καλλιέργειες, είτε έχουν κάποιο μικρό κήπο, είτε κάποιες γλάστρες στο μπαλκόνι. Και πολλοί από αυτούς που ζητάνε κάτι τέτοιο είναι κάποιοι που έχουν μικρά παιδιά και θέλουν να τρέφονται αποκλειστικά με βιολογικά προϊόντα.